λοιπόν εδώ πίσω στο μαγικό κόσμο της σοκολάτας. Στο εργοστάσιο σοκολάτας. Έτσι. Ταινία είναι αυτό. Ταινία, Ναι. εντάξει. Λοιπόν, Ή παίζει το Ρίκο όμως. αφού το λες εσύ, εγώ σε πιστεύω. Λοιπόν, επιστρέψαμε λοιπόν εδώ και θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε γιατί περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Μάθαμε πώς να φτιάχνουμε τη σοκολάτα. Αλλά αυτό τι είναι? Α, εντάξει. Αυτό είναι το παπούτσι της Σιντερέλας. Μάλιστα, της ταυτοπούτας. Και το βγάλαμε Johnny Choo. Νομίζω ξέρετε τα παπούτσια του Jimmy Choo. Ναι. Λοιπόν, και αυτό γίνεται με σοκολάτα. Θέλετε να σας δείξω αν έχετε 1-2 λεπτά. Να μας δείξετε, βέβαια. Να σας δείξουμε πώς Αν θα το φορέσει η Μαριάννα. πώς θα κάνει. Αυτόν είναι νομίζω είναι 34 η Μαριάννα, δεν Μαριάννα. ξέρω τι size. 37. Συγγνώμη Μαριάννα μου, δεν μπορώ να Για σου το 3 δώσω πόντους. για 3 πόντους μεγάλη διαφορά. Να το δούμε πώς φτιάχνετε Λοιπόν, και... εντάξει, θα σας δείξουμε πώς το φτιάχνουμε τώρα. Λοιπόν, είναι η σοκολάτα εδώ. Το τι κάνουμε, τον λύγουμε αυτό. Έλα, θα αφήσω τον άντρα μου να το κάνει αυτό, Ωραία. διότι είναι αυτός ο expert. Να μας το κάνει ο Τζον και εσύ να μας το περιγράφεις. Με τη σοκολάτα, εγώ θα σας το περιγράψω. Απλώς χύνουμε τη σοκολάτα. Μέσα στο καλούπι. Το καλουπί ακριβώς και παίρνει το σχήμα του παπουτσιού. Ακριβώς, ναι. Για σβόδας. Με ψηλό τακούνι. Είναι αρκετά ψηλό, Μαριάννα. Εντάξει, αρκετά είναι. Έχουμε βάλει και πιο ψηλά, έτσι. Έχουμε βάλει και πιο ψηλά. Προσπαθήσαμε να βρούμε το πιο ψηλό. Ότι εντάξει. Να φτιάχνετε και νούμερα όμως κατά παραγγελία. What's this side, a little bit more. Λοιπόν, είναι μια διαδικασία έκθεση που θέλει και την προσοχή της, Ναι, αυτό το είναι. Για να μην ξεφύγει. Όπα. It's okay. Και τώρα το καλύπτουμε από πάνω. Μην το δοκιμάσετε σπίτι. Το ευχαριστώ. Προς από- Απαραίτητη γονική συνένεση. Να αλλάξουμε και το σήμα, θες. Έτσι, έτσι. Και τώρα γιατί δεν το κλείνουμε βασικά? Τώρα θα δείτε. Αυτό είναι το μυστικό του Αυτή είναι η παπουτσιού. πονηριά, μάλιστα. Να μην δείξουμε τότε το μυστικό σε όλη την Κύπρο. Εδώ έχεις δίκαιο. Εδώ έχεις κλείνουμε μεγάλο, τότε. εδώ έχεις μεγάλο δίκαιο. Θα έχετε έτσι για γιος θα έχετε την κασέτα αυτή της εκπομπής ότι ξέρεις, Σαν αποδεικτικό Σαν στοιχείο, αποδεικτικό αν στοιχείο, σας τι έχει γίνει. κάνει κάποιος αντιγραφή, ότι Ναι, εμείς ήμασταν ναι. πρώτοι στο reload. Ευτυχώς όλα τα προϊόντα μας είναι patent τώρα για να μην μπορούν να τα αντιγράψουν. Ωραία, με πατέντα λοιπόν, όλα τα σοκολατάκια. Λίμωνο, ναι. Ωραία. Έτσι. Αυτά που τα λέγουμε Γιατί σαν καλές τις κλέβονται. chocolates. Για να δούμε. Λοιπόν, Πω. Δεν το περιμέναμε αυτό, δεν το περίμενες. Καθόλου. Και γίνεται τρισδιάστατα. Ακριβώς σαν γόβα, παιδιά, είναι καταπληκτικό. ναι, είναι. Και επίσης το τι μπορείς να κάνεις, μπορείς να απογατήσεις από πάνω, να βάλεις άλλα σχέδια, να κάνεις ό,τι θέλεις. Και πόση ώρα παίρνει αυτό για να. Εντάξει, αυτό πρέπει να μπει στο ψυγείο, να μείνει ψυγείο, κανένα ναι. 2 ώρες, επειδή είναι πάρα πολύ σοκολάτα Και πρέπει να προσέξουμε ιδίως το τακουνάκι. Διότι είναι εύκολο για να σπάσει αυτό. Ωραία, Μαριάννα, θα Όπως και επιστρέψεις σε 2 ώρες. όπως και στα πραγματικά Ναι. δεδακούνια. Θα επιστρέψεις σε 2 ώρες να πάρεις το παπούτσι σου. Θα επιστρέψω, άντρε. Και ελπίζουμε ότι ο πρίγκιπάς σου θα έρθει να σε βρει και θα στο φορέσει. Είναι μόνο ένα αυτό, θέλω και δεύτερο. Όχι, στο παραμύθι ένα ήτανε. Α, εντάξει. Και αυτό είναι 34. Πρέπει να το βρει ο πρίγκιπας. Δεν πειράζει, θα τις χωρέσει. Η σοκολάτα γιατί θα σπάσει όταν πάρει το πάλι. Μάλιστα, είναι σχεδόν έτοιμο και μπορεί να μπει στο ψυγείο αυτό, έτσι. Ναι, έτσι γίνεται. Τι άλλο να πεις, βλέπεις τη Μαριάννα που το κοιτάζει. Ναι, είναι εκπληκτικό. Το αγοράζω τώρα όμως. Το αγοράζει. Λοιπόν, ενώ βλέπουμε την κόβα να περιστρέφεται, εμείς θα πάρουμε αυτή την ευκαιρία να σας ευχαριστήσουμε ξανά Βεβαίως. που μας φιλοξενήσατε. Σας ευχαριστούμε εδώ στο πάρα πολύ που Σαββατοκύριακο. ήρθατε. Μάθαμε πράγματα. Για μας είναι μεγάλη τιμή. Μάθαμε πράγματα τα οποία δεν είχαμε ιδέα πραγματικά. Εννοείται, ναι. Ελπίζω να μάθετε αρκετά πράγματα για το καλό που κάνει η μαύρη σοκολάτα. Μάθαμε πάρα Ακριβώς, πολλά και σας ακριβώς. ευχαριστούμε γι' αυτό. Γιατί Και πάνω απ' μέχρι όλα- τώρα είχαμε την ιδέα πως η σοκολάτα κάνει περισσότερο κακό παρά καλό. Παρακαλώ. Αλλά Η τώρα- σοκολάτα γάλακτος, επειδή βάζουν πάρα πολλά preservatives μέσα, είναι το γάλα και όλα αυτά. Ενώ η σοκολάτα η μαύρη μπορείτε να αγοράσετε ό,τι μάρκα σοκολάτα μαύρη πάνω από 50-60% και είναι καλή για πάρα πολλά πράγματα. Μάλιστα, προτιμούμε λοιπόν Και μαύρη επίσης, σοκολάτα. εξέχασα να σας πω ότι η σοκολάτα μας κάνει πολύ ευτυχισμένους.
Μας κάνει. Επειδή έχει μια ουσία μέσα που πράγματι όταν τρως τη σοκολάτα πετάς. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Σαν κάποιες ορμόνες, Σαν κάποιες ορμόνες, ναι. Και είναι κάποιος επικίνδυνο. Έχει μια ουσία μέσα που είναι παρόμοια με τη μαριουάνα. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, χαρήκατε όλοι. Λοιπόν, κοίταξε, πετάξαμε τη χαρά μας. Είμαστε στην κρατικό τηλεόραση. Λοιπόν, και επίσης να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που μας δείξατε πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε τοπικά προϊόντα. Έτσι, μέσα σε όπως το, ακόμα και από το τι σοκολάτα τρώμε, τα τοπικά προϊόντα, γεύσεις από τον τόπο μας και παραδόσεις από τον τόπο μας μπορεί να υπάρχουν σε αυτά τα προϊόντα και στο τι μπορεί να καταναλωθεί από τον Κύπριο, έτσι. Γι' αυτό βγάλαμε τις σοκολάτες των Cyprus Chocolates. Cyprus Chocolates λοιπόν, εδώ από το σοκολατοπείο. Thank you very much, Mr. John. You're welcome. You're welcome. It was really a pleasure. Come back for a morning for a fitting. Okay. Λοιπόν, Μαριάννα θα επιστρέψει, λοιπόν, έδωσε τον λόγο σου. Για να δοκιμάσει το παπούτσι. Λοιπόν, και προχωράμε εμείς στο επόμενο μας βίντεο κλιπ, ενώ το βλέπουμε να συνεχίζει να περιστρέφεται. Να περιστρέφεται η κόβα.